Το τμήμα ΑΧΕΠΑΝ του νομού Καβάλας και η κριτική αδελφότητα Καβάλας με την υποστήριξη του Center συγκεντρώνουμε τρόφιμα για την υποστήριξη των σκοπών του κοινωνικού παντοπολίου. Παρασκευή 11 Απριλίου στην πλατεία Καπνεργάτη από τις 6 ώρα το απόγευμα έως τις 9 το βράδυ συγκεντρώνουμε τρόφιμα και στηρίζουμε το κοινωνικό παντοπολείο. Η τηλεόραση του Σέντερ σε συνεργασία με την κριτική αδερφότητα Καβάλας και την ΑΧΕΠΑ τμήματος Καβάλας διοργάνωσαν έναν τηλεμαραθώνιο αγάπης με σκοπό τη συγκέντρωση τροφίμων και ειδών πρώτης ανάγκης για την έμπρακτη στήριξη των πιο ευπαθών κοινωνικών ομάδων που βρίσκονται υπό την φροντίδα του κοινωνικού παντοπολίου. Ο πρόεδρος της κριτικής αδερφότητας Τέλειος Λιοντάκης, που δραστηριοποιείται από το 1952 στην Καβάλα, δήλωσε ότι οι Κρήτες της Καβάλας που είναι μέλη του συλλόγου συμβάλλουν σε αυτό το κοινωνικό έργο ενισχύοντας το κοινωνικό παντοπολείο. Οργανώνουμε και καλύπτεται από το Center. Ευχαριστούμε τον κόσμο που ήδη έχει ανταποκριθεί και που θα τον περιμένουμε σε όλο το ζωντανό και όχι μόνο, αλλά και μέχρι αύριο το μεσημέρι εδώ στην Καπνεργάτη. Από την πλευρά του, ο πρόεδρος του τμήματος ΑΧΕΠΑ Καβάλας, που λειτουργεί από το 2012 στο νομό, Δημήτρης Τζίμας, σημείωσε ότι η ΑΧΕΠΑ στηρίζεται σε 4 πυλώνες του ελληνισμού, της φιλανθρωπίας, του πολιτισμού και της οικογένειας. Και βάσει αυτών των αρχών δεν ήταν δυνατόν να μην συνέβαλαν σε αυτή την προσπάθεια. Αθάνατη ελληνική ψυχή πιστεύει στον Έλληνα, πιστεύει στο φιλότιμο του Έλληνα. Σήμερα κορυφώνει η προσπάθεια που κάνουμε να απαλύνουμε τον πόνο του συνανθρώπου μας και εύχομαι αυτή η προσπάθεια να μην μείνει μόνο στα πλαίσια των εορτών των Χριστουγέννων και του Πάσχα, αλλά να συνεχιστεί και καθ' όλο τον χρόνο. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους καβαλιώτες που έχουν συνδράμει και που θα συνδράμουν και τους περιμένουμε εδώ πέρα γιατί σήμερα πιστεύω είναι μια γιορτή προσφοράς. Ευχαριστώ. Έτσι ακριβώς. Θα έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε. Βίκη μου, στηρίζουμε λοιπόν το κοινωνικό παντοπολείο, το οποίο δουλεύει και τρέχει με το πρόγραμμα Στηρίζω και τις δομές του. Σε λίγα λεπτά θα συνομιλήσουμε και με την πρόεδρο του Συλλόγου Πνοή για το παιδί και την οικογένεια, την κυρία Ιωάννα Χατζιβαρίτη, τους ανθρώπους που στελεχώνουν το πρόγραμμα Στηρίζω σε αυτή την προσπάθεια. Φυσικά συνομιλούμε με τους ανθρώπους που βρίσκονται στην κορυφή όλων αυτών των προσπαθειών, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε όλους αυτούς τους εθελοντές που χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσε να διεκπερωθεί μια τόσο μεγάλη προσπάθεια. Πίσω από όλους αυτούς τους κυρίους και τις κυρίες που θα συνομιλήσουμε υπάρχει μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων, όπως αντίστοιχα και οι φίλοι μας που είναι εδώ και προσφέρουν με το δικό τους τρόπο, έτσι ώστε να μπορέσουμε όλοι μαζί για κάτι περισσότερο. Η εκστρατεία ενημέρωσης αλλά και αλληλεγγύης ξεκίνησε από την περασμένη Τετάρτη, όπου οι ίδιοι οι πρόεδροι αλλά και μέλη των διοικητικών συμβουλίων τόσο της κριτικής αδερφότητας όσο και της ΑΧΕΠΑ νομού Καβάλας παρευρίσκονταν στο στούντιο για να ενημερώνουν το τηλεοπτικό κοινό για την προσπάθεια αυτή που ξεκίνησε. Τα μηνύματα τα οποία εισέπραξαν οι διοργανωτές ήταν αρκετά θετικά από τις επιχειρήσεις τις οποίες ήρθαν σε επικοινωνία, ενώ με ρεπορτάζ τα οποία θα προχωρήσει η τηλεόραση του Σέντερ κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας από τις εγκαταστάσεις του κοινωνικού παντοπολίου, θα προβληθεί η άμεση ανταπόκριση αλλά και οι προσφορές των επιχειρήσεων για την στήριξη του κοινωνικού παντοπολίου. Ποια είναι η εικόνα μέχρι και αυτή την ώρα? Εγώ επικοινώνησα με τον μεταγραφείο της ΑΧΕΠΑ κάτω στην Αθήνα. Μου είπαν ότι μέχρι την αρχή των διακοπών του Πάσχα θα έχουν έρθει ο ένας τόνος τρόφιμα και θα παραδοθούν κατευθείαν στο κοινωνικό παντοπολείο. Έχει ξαναγίνει αυτό, οπότε γνωρίζουν. Έχουμε από την χαρτοπία Κομοτηνής Ελλήνα μια σεβαστή ποσότητα χαρτικών και ειδών υγείας μετά από παρέμβαση της κυρίας Μικάς Γραβνιώτη. Είχαμε σήμερα το πρωί, μας παραδόθηκαν 40 σακούλες με τρόφιμα από τη συλλογή τροφίμων που έγινε χθες από το Τμήμα Νοσηλευτικής του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού της Καβάλας και στο καλάθι που στήσαμε στο Καπνεργάτη και στα άλλα σημεία συγκέντρωσης της πόλης συνεχώς φτάνουν πράγματα τα οποία, τρόφιμα τα οποία αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να τα αξιολογήσουμε. Μπορούμε να αξιολογήσουμε μόνο τις μαζικές προσφορές που θα γίνουν. Κύριε Λιοντάκη, εσείς από τη δική σας πλευρά? Σημειώνουμε ακόμη μια προσφορά από την Κρήτη, από τους φούρνους του Τσαρονάκη, του κυρίου Τσαρονάκη, ο οποίος ήδη έχει επικοινωνήσει με το κοινωνικό παντοπολείο για την ημέρα παράδοσης των τροφίμων.
Παρά τις άσχημες όμως καιρικές συνθήκες που επικράτησαν από τις 7 η ώρα το απόγευμα στο κέντρο της Καβάλας, η τηλεόραση του Σέντερ με ζωντανές συνδέσεις από την πλατεία Καπνεργάτη μετέφερε το κλίμα αλλά και την άμεση ανταπόκριση των πολιτών. Πατήματα, σιλήρα στα πατήματα. Άιντε σιλήρα στα πατήματα, στις κόρδες του λαγούδου. Οι κόρδες του λαγούδου. Από αυτό το πολύ όμορφο και ζεστό κλίμα που λαμβάνει η χώρα αυτή την ώρα στην πλατεία Καπνεργάτη, επιστρέφουμε στο στούντιο, όπου δίπλα μας παραμένει ο Νίκος Πιτσέρης, ενώ ο καλεσμένος είναι ο μέλος της κριτικής αδελφότητας, ο κύριος Γιώργος Λιωτάκης. Κύριε Γιώργο. Καλησπέρα Άννα μου, καλησπέρα Νίκο. Το κοινωνικό έργο και η κοινωνική συνεισφορά είναι θεάρεστο έργο. Πιστεύω γι' αυτό και ο Θεός μας έκανε τη χάρη και δεν κράτησε την βροχή παρά μόνο μια ψυχάλα. Χαίρομαι πάρα πολύ που μόλις ξεκινήσαμε και έχουμε ήδη κάποιες εικόνες από τα πρώτα τρόφιμα τα οποία συλλέχθησαν και πολλές προσφορές. Ανταποκριθήκαν οι επιχειρήσεις. Πριν λίγο έλαβα και μήνυμα και θέλω να ευχαριστήσω τα φροντιστήρια Άριστον και τη διεύθυνσή τους που πρόσφεραν τρόφιμα αξίας 50 ευρώ. Νομίζω ότι ο κόσμος θα συνεχίσει. Θα συνεχίσει διότι έχουμε καταλάβει ότι ο συνάνθρωπος είναι εκεί και χρειάζεται βοήθεια. Βέβαιο ότι ο απολογισμός θα γίνει εκεί γύρω στη Μεγάλη Πέμπτη, Μεγάλη Παρασκευή, αλλά τώρα να δώσουμε τη σκητάλη στην πλατεία του Καπνεργάτη. Βλέπουμε τον Γιάννη τον Κομινό και τη Βίκη τη Λαλίκου που έχουν δίπλα τους έναν εκπρόσωπο του τμήματος του ΑΧΕΠΑ και αν δεν κάνω λάθος και τον Στέλιο του Σχοινάκη, τον πρόεδρο της Δημοφέλεια. Πέρα βέβαια άρχισε να βρέχει και θεωρούμε ότι θα διαρκέσει για ένα μόλις δεκάλεπτο για να επανέλθουμε εδώ δρυμύτεροι. Πραγματικά, ναι, αρχίζει να δυναμώνει η βροχή και δεν γίνεται. Μάλλον θα πρέπει να διακόψουμε. Έχουμε τον κύριο Στέλιο Σχοινάκη, μέλος της κριτικής αδερφότητας, μέλος της ΑΧΕΠΑ, πρόεδρο της Δημοφέλειας και μέλος του προγράμματος Στηρίζω. Και τον κύριο Παντελή Κατρακάρη. Γραμματέας του Τμήματος ΑΧΕΠΑ. Απλά πρέπει να διακόψουμε γιατί βρέχει καταρακτωδώς αυτή την ώρα. Επιστροφή στο στούντιο και επιστρέφουμε εδώ από την πλατεία Καπνεργάτη. Όπως βλέπουμε όμως από τα πλάνα, Νίκο, ο κόσμος δεν πτωείται από τη βροχή. Ο κόσμος δεν πτωείται, αλλά δυστυχώς φαίνεται ότι εγώ δικαίως θορυβήθηκα με τη βροχή και η αισιοδοξία του κυρίου Λιωτάκη προς το παρόν δεν δικαιώνεται. Παρ' όλα αυτά, αυτά τα πρόπτα υπάρχουν σε τέτοιες πρωτοβουλίες, σε τέτοιες εκδηλώσεις, αλλά γι' αυτό ακριβώς ήμασταν έτοιμοι για όλα τα ενδεχόμενα. Γι' αυτό φροντίσαμε πέρα από το ζωντανό πρόγραμμα στην πλατεία του Καπνεργάτη να είμαστε και εδώ από το στούντιο, να παίρνουμε τη σκητάλη, να δίνουμε τη σκητάλη, αν τυχόν χρειαστεί να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια μόνο από το στούντιο. Άλλωστε, όπως έχουμε πει, δεν ήταν τα τρόφιμα που θα συγκεντρώνονταν και τα είδη πρώτης ανάγκης που θα συγκεντρώνονταν στην πλατεία του Καπνεργάτη.
βαθιά που είναι η πληγή σου, βαθιά που είναι η πληγή